Καλησπέρα, Λάκη, από την ώρα για μπλε. Γεια σας, γεια σας. Γεια σου, ρε Γιώργο. Μακάρι, όπως είπα και πριν, να έχουμε ευχάριστες αφορμές για να τα λέμε, πέρα από τις νίκες του Ηρακλή. Αλλά μου το έχεις πει και εκτός αέρα, ότι και για τον Κώστα τον Περτσινίδη, αλλά και για τον Ράους, τον πρώην σου προπονητή, ότι ήταν πολύ αγαπημένο σου πρόσωπα και νομίζω ότι είσαι ένας από τους κατάλληλους που μπορείς να μας βοηθήσεις και σε αυτό. Έτσι, να πάμε λίγο στο παρελθόν και να μας πεις δύο πράγματα για το πώς έζησες αυτόν τον μεγάλο προπονητή. Θα τον χαρακτήριζες μεγάλο προπονητή? Κοίτα, εγώ πιστεύω στον Αγγλί αυτούς που πέρασα όλους. Δεν έχω ζήσει το Σίμωσον, που μου λέγανε τα παιδιά πολύ καλά λόγια. Ναι. Αλλά εντάξει, ο καθένας έβαλε ό,τι καλύτερο, έτσι δεν το συζητάμε, γιατί πραγματικά πέρασαν πάρα πολύ καλύτερο από τους όλοι. Αλλά θέλω να σταθώ στο Ράους, να πω ότι πέρα από την εκτίμησή μου που είχα, και δηλαδή το λάτρευα σαν προπονητή και σαν άνθρωπο κύρια, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έδωσε την προσωπικότητα στον Αγγλί, το ψυχολογικό κομμάτι θα έλεγα, πιο ότι είτε έπαιζες στο Καφτατζόγλιο, είτε έπαιζες στη Λεωφόρο, είτε έπαιζες στο Καρεσκάκι, στις έδρες τις πολύ καυτές, χωρίς να υπολογίζει έδρες, κόσμο και διαιτησίες και τα πάντα, αυτό που μας πέρασε, μας είχε περάσει, ήταν μπαίνουμε μέσα να κερδίσουμε, δεν υπάρχει κανένας άλλος, μόνο εμείς. Και αυτό βέβαια, για να το πει κάποιος προπονητής, πρέπει να έχει δουλέψει πάνω σε αυτό το τομέα, όχι μόνο στο ποδοσφαιρικό, αλλά και στο ψυχολογικό, έτσι. Έδινε δηλαδή, άφηνε την ελευθερία στον κάθε παίκτη ανάλογα με αυτό που είχε και είχε κερδίσει το σεβασμό μου. Ήταν πολύ σημαντικό. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν παράδειγμα για όλους μας. Δηλαδή και στη συμπεριφορά, αν θέλεις ακόμα στον ντύσιμο εντός έδρας. Εδώ έχω μια ιστορία, την κρατούσα για το τέλος. Θέλω να μου την επιβεβαιώσεις. Αλλά αφού την ανέφερες θα την πούμε τώρα. Έχω μάθει ότι υπήρχε παιχνίδι που ήσασταν όλοι κουστούμαρισμένοι. Γιατί έτσι σας ήθελε στην τρίχα να πηγαίνετε αποστολή ξενοδοχείων, να τρώτε όλοι μαζί και μετά για τα εκτός έδρας. Και υπήρχε ποδοσφαιριστής που πάνω κάτω όλοι μπορούν να καταλάβουν ποιος είναι, που δεν φορούσε αυτό το κουστούμι, φορούσε τα δικά του. Και ο Ράους τρελάθηκε και του είπε να αποχωρήσει. Ναι, ναι, ναι. Έχει γίνει αυτό, Ναι. Αλλά πάνω απ' όλα πραγματικά αγαπούσε υπερβολικά τους ποδοσφαιριστές και το πιο σημαντικό απ' όλα, τους ανθρώπους που ήταν δίπλα μας, δηλαδή ο φροντιστής, ο γιατρός, ο φυσιοθεραπευτής. Μην ξεχνάτε, τότε είχαμε πάρει ψυχολόγο, έτσι, τον κύριο Πιπερόπουλο. Κάποια στιγμή ήταν ο συγχωρημένος ο Γιάννης ο Τσάκαλος. Ναι. Και παίζαμε τον Απόλλωνα, είχαμε κερδίσει 5-1, θυμάμαι καλά, 5-2, 4-2. Και ο Γιάννης είχε αργήσει. Δεν ξέρω, ήταν σε ένα καφενείο κτλ. Και έγινε χαμός. Και όλοι πήγαν να φωνάξουν, λέει ο Ράος, λέει «Οκ, okay, Γιάννης, no problem, ήρεμος» και τα λοιπά. Είχε μάθει και ελληνικά από τη έμαθα. Βέβαια. Και εντάξει, επειδή και είμαι πάρα πολύ φίλος με τον Πάριο, με τον Γιάννη, του είχα δώσει όταν έφευγε, που είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ, ένα δίσκο τα παλιά της πλατίνες, ξέρεις. Ναι. Με ελληνικά τα νησιώτικα, θυμάσαι, που είχε βγάλει ο Πάριος, για να το έχει, ας πούμε, σαν ενθύμιο. Προσπάθησα τα τελευταία 2 χρόνια να τον δω, γιατί τον είχα δει παλιά. Δεν μπόρεσα, γιατί είχε πολλά προβλήματα, από ό,τι διάβασα. Ναι, είχε προβλήματα υγείας. Και εγώ πιστεύω ότι το βεβαρεμένο έτσι της υγείας του γενικότερα του οργανισμού, αυτό τον από καρδιακό επεισόδιο νομίζω, δεν ξέρω τώρα. Πάντως ήταν ένας προπονητής, Γιώργο, ο οποίος έδωσε κάτι ξεχωριστό στον Ηρακλή. Είναι η σεζόν 83-84 που ο Ηρακλής κάνει ξεκάθαρα πρωταθλητισμό και πάει να πάρει τον τίτλο, έτσι, πάει να πάρει το πρωτάθλημα. Εντάξει, τον τίτλο το αφαιρέσανε. Δεν το χάσαμε, το αφαιρέσανε. Έτσι, όταν κάνεις 4-0 μες στο Ηράκλειο, τώρα με εκείνη την σπουδαία ομάδα, και δεν μας αφήνανε ο κόσμος του Όφη να βγούμε από το γήπεδο για να μας χειροκροτούσε, εγώ δεν το ξεχνώ αυτό ποτέ, έτσι. Ή όταν παίζαμε Αθήνα, γινόταν χαμός. Οι περισσότεροι βέβαια έχουμε κολλήσει σε εκείνη την ευκαιρία του Μητόσεβιτς και θεωρούμε ότι αν έμπαινε εκείνο τον κόλλο ο Ηρακλής θα ήταν πρωταθλητής Ελλάδος. Με τον Ράος προπονητή, πάντα όλα αυτά που συζητάμε. Δεν είναι μόνο αυτό, ρε Γιώργο. Αλλά... Εντάξει, να σου πω ότι
Και μετά από 3-5 λεπτά έχασε ο Αδάμου το δοκάρι από 4-5 μέτρα. Ναι. Όλοι λένε το Μητόσεβιτς. Και με την ευκαιρία να σου πω ότι ο Μητόσεβιτς υπήρξε μεγάλο σεντερφόρ. Πήγε να κάνει είχε το βάλει γκολ σε εκείνο το μάτς. Είχε βάλει γκολ. Ναι, με φάουλ δικό μου. Και το Καφτατζόγλιο τότε το γήπεδο δεν ήταν καλό. Πήδηξε πάλι και χτύπησε το καλάμι και βγήκε έξω. Έβαλε το πλασέ κανονικά. Εντάξει, είναι η φάση που ξέρεις. Μένει στο μυαλό. Άμα το έχεις ζήσει, αν έχεις παίξει ποδόσφαιρο, χάνονται τα πιο σίγουρα και μπαίνουν τα πιο απίθανα. Αυτό είναι και η ομορφιά του ποδοσφαίρου. Πάντως με το ρέο θέμα... προπονητή βρεθήκατε πολύ κοντά στο να πάρετε το πρωτάθλημα. Ναι, έτσι, ναι. Δηλαδή μέχρι τέλους. Να σκεφτείς ότι βγαίναμε τρίτη και δεν έπαιζες πουθενά τρίτος. Έτσι. Άλλο αυτό, ναι. Εντάξει. Και βέβαια μετά κάναμε μια εκπληκτική έτσι, εμφάνιση στην Ομογένεια στην Αυστραλία. Κυρίσαμε την Εθνική Αυστραλία, παίζαμε με ομάδες. Με ράους είχατε πάει εκεί. Ναι. Με ράους, ναι. 84 το καλοκαίρι. Ναι, έχω δει πλάνα. Ως προπονητής, καθαρά αγωνιστικά, τι προπονητής ήταν. Εντάξει, βέβαια είχε και ένα υλικό τότε που ποιο να πιάσω και ποιο να αφήσω τώρα, έτσι, ομάδα. Ναι, αλλά ξέρεις κάτι ότι εμένα τώρα το λέω πρώτη φορά, ας πούμε, στον κόσμο, στον Ηρακλή ειδικότερα. Εμένα με ρωτούσε πώς παίζει η άλλη ομάδα, ποιος παίξει είναι καλός, τι και πώς, πέρα από το συνεργάτη που είχε τότε τον Τέλη τον Πατάκη. Mm-hmm. Αλλά εμένα με ρωτούσε, Λάκη θα παίξει μέσα και τα λοιπά, τι βλέπεις, πώς και τι αυτή η άλλη ομάδα. Εγώ έλεγα τη γνώμη μου, ότι έχουμε ένα καλό παίκτη εκείνον και τον Τάδε από εκείνη την ομάδα, να προσέξουμε αυτό και τα λοιπά. Και βέβαια αυτός αποφάσιζε, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι άφηνε τον καθένα να προσφέρει αυτό που μπορούσε να προσφέρει, χωρίς να κρατάει το ταλέντο του. Δηλαδή, ας πούμε τώρα, π.χ. έκανε μια τακτική. Δεν μπορούσε να πει εμένα μην πας αριστερά, ας πούμε. Έλεγε τις καλύψεις που θα κάνουμε και αυτά. Ή το Βασίλη, ξέρω εγώ, δεν τον έβαζε σε... Που ούτε έμπαινε βέβαια ποτέ, ας πούμε, σε... Τι θα τον πει το Βασίλη. Ναι, αυτό λέω. Αλλά το θέμα είναι ότι είχε αποδυτήρια που... Τι να σου πω, δηλαδή, εγώ δεν τα έχω ξαναδεί σε ομάδες που πήγα. Έτσι, σαν οικογένεια, δηλαδή και... Είναι ο προπονητής, πρέπει να έχεις όλο το πακέτο. Αν δεν έχεις κερδίσει τα αποδυτήρια, είναι δύσκολο να κάνεις καλή ομάδα. Ό,τι και καλή προπόνηση να κάνεις. Mm-hmm. Η ουσία είναι ότι ο προπονητής πρέπει να έχει το πακέτο και την προσωπικότητα. Πράγμα που το είχε και αυτό που θυμάμαι πάντα είναι ότι ειδικά την Παρασκευή όταν παίζαμε την Κυριακή, πέρα από το χαλάρωμα του Σαββάτου, την Παρασκευή, επειδή θέλαμε τότε, ξέρεις, όλοι θέλουν να παίζουν δίτερμα, ναι. Μετά το ζέσταμα και τα λοιπά, το καθιερωμένο τα σπιντάκια, παίζαμε, ξέρω εγώ, το 15 διπλό, λεπτά. Ναι, το διπλό. 15, όχι, 15 λεπτά δίτερμα και μας έκοβε. Μας έκοβε, δεν μας άφηνε να παίξουμε άλλο. Λέει, έλεγε, να το κρατήσει για την Κυριακή. Έκανε κάποια πράγματα. Βέβαια, κατεβαίναμε στην Αθήνα και ήταν μια πολύ ισχυρή προσωπικότητα. Δηλαδή, πολύ σοβαρός. Ερχόταν ο προπονητής της εθνικής ομάδας μου να μιλήσει μαζί μου. Παλιά ξέρεις να μην έρθει ο προπονητής γιατί ήρθε και τα λοιπά. Και λέει ποιος είσαι, είμαι ο προπονητής, ωραία, τι θέλεις να κάτσε μία-δύο ώρες, μίλαμε τον παίχτη. Μας άφηνε, μας είχε εμπιστοσύνη. Όχι ξέρω εγώ η ώρα 10 σβήσει το φως, κάτι τρελά πράγματα που κάναμε τότε παλιά. Αυτό σε έδινε το ελεύθερο, σε είχε ελεύθερο. Ακριβώς, ναι. Ακριβώς. Δηλαδή σε έδινε να καταλάβεις ποιο είναι το σωστό. Να νιώθεις άνετα. Ακριβώς. Και αυτό το βγάζαμε στο γήπεδο. Ποιο θεωρείς εκείνη τη σεζόν 83-84 ήταν η ματσάρα που τελείωσε το μάτς και έλεγες τι μπάλα παίξαμε τώρα. Θα μου πεις μόνο ένα ήταν, πολλά μπορεί να ήταν. Γιατί επαναλαμβάνω είναι ίσως η καλύτερη, όχι ίσως, τα νούμερα λένε ότι είναι η καλύτερη σεζόν που είχε ο Ηρακλής που διεκδίκησε το πρωτάθλημα. Έτσι με το Ράος. Κοίτα, ήταν με τον Όφη πιστεύω ήταν απίστευτο αυτό το πράγμα να κάνεις ας πούμε... Το 4-0. Κατηφόρα είχε. Κατηφόρα πρέπει να είχε. Ναι. Και ήταν απίστευτο αυτό. Ήταν απίστευτο. Με τον Εθνικό που έβαζε σφραγίδα σε προσκλήσεις ο Μουρκάκος, ο πρόεδρος του Εθνικού, γιατί είχαν κόψει λιγότερα εισιτήρια στην εφορία. Δεν το περίμενε ο κόσμος. Ήταν απ' έξω ο κόσμος. Δηλαδή ρεκόρ προσέλευσης κόσμου. Ναι. Και βέβαια να σου πω ότι εντάξει, εμείς το διασκεδάζαμε. Ήταν κάτι. Τι να σου πω τώρα. Στο Καφταζόγλου λέγαμε, ξέρω εγώ. Προλέβαμε το σκορ, αν θα είναι 2-0, 3-1 ή 2-1, ξέρω εγώ, ή 4-2. Είχε τα ρήφα, είχε. Όχι, έτσι ακριβώς. Αλλά πιστεύω ότι μας έδωσε την προσωπικότητα, την ψυχολογία, ότι εμείς είμαστε καλοί, είμαστε καλύτεροι και μπορούμε σε οποιοδήποτε γήπεδο, ό,τι και όποιος διαιτητής να είναι, να κερδίσουμε. Τώρα, να το συνδυάσω, και αν μου επιτρέπεις και με το παρόν, δεν ξέρω, προφανώς θα το έχετε ζητήσει ήδη, είμαι σίγουρος, για να τηρηθεί ενός λεπτού σιγή την Κυριακή με τον Καμπανιάκο. Αν μπορεί να γίνει αυτό, νομίζω το
συμφωνήσει παραπάνω από μένα ότι το αξίζει. Έτσι, ένα τέτοιο άνθρωπο που πέρασε από τον Ηρακλή. Εμεί κάναμε και αμέσω. Άλλωστε, βγήκε και η ανακοίνωση κατευθείαν. Ναι, κατευθείαν. Είναι στην ιστορία του Ηρακλή. Είναι στην ιστορία του Ηρακλή, δεν υπάρχει. Και μου έκανε εντύπωση και σου το είπα και εκτός αέρα το ότι ήταν στα γερμανικά αθλητικά μέσα πρώτο θέμα. Κοίταξε, ο θάνατος. Γιατί ήταν και ποδοσφαιριστής στη ΣΑΛ και χρόνια, είχε και όνομα προπονητή στη Γερμανία και ήταν πρώτο θέμα. Ήταν πρώτο θέμα. Ο Ράους ήταν η ΣΑΛ και είναι ο Ολυμπιακός σχεδόν της Γερμανίας μετά την Μπάγερ. Δεν το ξεχνάμε σε φίλο τον κόσμο. Ναι. Εγώ έβλεπα όταν πηγαίναμε στο εξωτερικό πως τον είχαν το Ράους και μην ξεχνάς ότι όταν έφυγε από εδώ που εγώ είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ, μας έφερε τον Γκρέταρσον από Δέλτα Εθνική Γερμανίας και ήταν ο παίχτης του Σεντερφόρ. Όταν έφυγε λοιπόν ο Ράος από εδώ, πήρε και τον Γκρέταρσον στη Λουκέρνη, τον έβγαλε Ευρώπη και μετά από 2-3 χρόνια πήγε στη Κάιζερσλάουτερν που την έβγαλε και την επόμενη χρονιά έχασε στο τελευταίο παιχνίδι το πρωτάθλημα από την Μπάγερ. Δηλαδή έκανε τρομερές πορείες έτσι ο Ράους. Και βέβαια με τη Λουκέρνη έπαιζε συνέχεια πρωταθλητριών το παλιό το Champions League το σημερινό. Ναι, ναι, ναι. Αλλά πραγματικά ήταν κάτι πολύ σημαντικό και για το γερμανικό ποδόσφαιρο έτσι. Ναι. Αλλά για μας σφάγισε, ναι. Σφάγισε. Δηλαδή δεν νομίζω να υπήρχε ποδοσφαιριστής ο οποίος δεν έπαιζε στον Ηρακλή και να είπε ότι ξέρω εγώ αδικήθηκα ή δεν έπαιξε. Δεν είχε τέτοια πράγματα ο Ράους. Πριν πάμε στο παρόν και στην προσπάθεια που γίνεται στο ποδοσφαιρικό Ηρακλή, ήταν ο Ράους φουλ επίθεση ή να προσέχουμε και λίγο. Όσα περισσότερα βάλουμε. Ο Ράους ήταν υπέρ του επιθετικού ποδοσφαίρου. Ήταν ότι μπαίνω μέσα στο γήπεδο να κερδίσω. Όχι βέβαια δεν σκεφτόμαστε καθόλου την άμυνα. Ναι. Αλλά ακόμα θέλεις και από τότε. Δηλαδή π.χ. ο Γιώργος Ορφανίδης τώρα. Δύσκολα βρεις τέτοιους μπακ με τέτοια σέντρα και με τέτοια καλή πάσα. Έτσι. Ναι. Δηλαδή δεν έλεγε τον μπακ δεν θα κατεβείς επειδή παίζουμε στη λεωφόρα ας πούμε. Δεν το έλεγε. Ποτέ. Όλη η ομάδα αμυνόντουσαν, κάναμε την άμυνα, αλλά και όλη η ομάδα έκανε την επίθεση. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι είχαμε πάρα πολύ μεγάλη συνοχή και στις τρεις γραμμές. Αυτό ήταν κάτι το όπλο του πιστεύω. Ωραία σεζόν, ωραία χρονιά. Μακάρι να ερχόταν και το πρωτάθλημα βέβαια. Να ήταν ακόμα πιο ωραία, αλλά τι να κάνουμε. Εντάξει, κοίταξε Γιώργο, το πρωτάθλημα δεν ήρθε, αλλά οι γενιές που είναι εκείνες, άμα πας στην Καλαμάτα ας πούμε, ή στην Αλεξανδρούπολη ή στην Κρήτη, θα σου πούνε ότι έπρεπε να πάρει το Ηρακλής. Εκείνη η ομάδα ήταν σφράγιση. Όλοι νομίζω το αναγνωρίζουν. Ναι, σε όλη την Ελλάδα. Γιατί ας πούμε τώρα ο ΠΑΟΚ πήρε κάποια πρωταθλήματα, αλλά ο ΠΑΟΚ ας πούμε το 76 που πήρε το πρωτάθλημα 75-76. Που πήρε ο Ηρακλής το κύπελλο. Ναι. Ναι, ο ΠΑΟΚ έπρεπε να πάρει πριν 2 χρόνια το πρωτάθλημα γιατί είχε την καλύτερη ομάδα. Δεν σημαίνει επειδή πήρε κάποια. Δηλαδή σφράγισε με Ιβ Τριαντάφυλλο, σφράγισε με τον Μπάγκη Βιτσιάεκ, σφράγισε ξέρω εγώ με τον Βαζέχα Σαραβάκο Παναθηναϊκός. Δηλαδή κάποια διαστήματα αυτές οι ομάδες πραγματικά ήταν άνευ. Δηλαδή, γι' αυτό στεναχωριόμαστε γιατί ο Ηρακλής έβαλε σφραγίδα με το ποδόσφαιρο που έπαιζε αλλά δεν πήρε ένα τίτλο εκείνη. Τη σφραγίδα μαζί. Δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει αυτό που είναι στην Αγγλία με τη Λέστερ, ας πούμε. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Παίζονται και άλλα πράγματα. Παίζονταν. Δεν ξέρω αν αλλάξει κάτι τώρα, δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρω. Πες μου και για το τώρα. Χθες είχατε και ένα Δέλτα Σίγμα όπως συγκεντρώνεστε κάθε Τρίτη. Τα ζεις από κοντά τα πράγματα. Είσαι σε όλα τα παιχνίδια μαζί και με τους υπόλοιπους που είναι κοντά σε αυτή την προσπάθεια, είτε βετεράνους είτε του ποδοσφαιρικού τμήματος. Η ομάδα. Συμφωνούμε έτσι, έχει βρει τα πατήματά της, πατάει γερά, κερδίζει τα παιχνίδια και προχωράμε. Κοίταξε, έγινε μια προσπάθεια, συνεχίζεται αυτή η προσπάθεια, κάνουμε ό,τι καλύτερο επειδή ξέρουμε το χώρο των αποδυτηρίων. ο καθένας κάνει μια δουλειά που πρέπει να κάνει, χωρίς την πανοκροσία, χωρίς μεγάλα λόγια, με πολύ χαμηλά την μπάλα που λέμε, με τους παίκτες που... Το πιο σημαντικό είναι ότι καταλάβασε ποιο σωματείο είναι και τη μεγάλη ευκαιρία, την πρώτη μέρα που τους το είπα, τη μεγάλη ευκαιρία τους δίνεται για να κάνουν την καριέρα που πρέπει να κάνουν γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί παίκτες που αξίζουν να πάνε παραπάνω. Ναι. Και βέβαια, πρώτα θέλω αν βγει η ομάδα στην Β' Εθνική Κατηγορία, γιατί να μην απαρτίζουν αυτοί ένα βασικό κορμό με προσθήκη κάποιων άλλων παικτών. Και αυτό βέβαια είναι σε συνδυασμό την απόδοση που θα έχουν φέτος. Αυτή τη στιγμή κάνουμε μια πολύ καλή πορεία. Εύχομαι να μην έχουμε άλλους τραυματισμούς. Πάρα τους τραυματισμούς δηλαδή η ομάδα είναι καλά. Θα επανέλθω και τα άλλα 2-3 παιδιά. Από εκεί και πέρα την Κυριακή που κερδίσαμε την Άουσα
μια ομάδα που πραγματικά, Γιώργο, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν νομίζω να περάσει άλλος από εκεί. Ναι, αλλά, ναι, βέβαια, αλλά δεν το κρίνω αυτό. Είναι νέα παιδιά, μια ομοιογένεια, αγωνιστικότητα, πάθος. Μου άρεσε αυτή η ομάδα. Καλή πραγματικά. Εικόνα, ναι. Καλή εικόνα. Μου άρεσε πάρα πολύ και εγώ χαίρομαι να βγαίνουν παιδιά Έλληνες παίκτες. Σε κάθε παιχνίδι που κάνουμε αυτές τις ομάδες, παρακολουθούμε και κάποιους παίκτες που θα μας κάνει εντύπωση σαν σκάουτινγκ, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι ιδιαίτερα. Mm-hmm. Αλλά νομίζω ότι σιγά σιγά πρέπει να, από το χρόνο, δεν ξέρω από πότε, για τις υποδομές, αλλά και πρέπει να στηριχθούμε σε Έλληνες παίκτες, οι πιο πολλές ελληνικές ομάδες, αν θέλουμε να κάνουμε ποδόσφαιρο πραγματικό έτσι. Φαντάζομαι μετά το 5 στα την 5η σερή νίκη περιμένετε ακόμα πιο δυνατή παρουσία την Κυριακή, έτσι, με τον Καμπανιακό, γιατί χρειάζονται τα έσοδα, μην το ξεχνάμε, και τα διαρκείας και τα κομμένα εισιτήρια και οι χορηγίες και οι πινακίδες απέναντι, όλα χρήσιμα είναι, όλα χρήσιμα. Κοίταξε, καταρχάς δεν θέλω να γίνω κουραστικός, να έρθει ο κόσμος, να έρθει ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή ο κόσμος είναι απογοητευμένος από αυτά που έχει ζήσει, από τις αδικίες, ό,τι έχει να κάνει με τις φτώσεις, τις εξωαγωνιστικές, αλλά και τις διοικητικές, αλλά γίνανε πάρα πολλά λάθη, αλλά πρέπει να ξέρει ο κόσμος ότι εμείς είμαστε ένας από αυτούς που είμαστε έτσι. Είμαστε ο κόσμος, είμαστε ο Ηρακλής. Δεν διεκδικούμε τίποτα, προσπαθούμε να βοηθάμε την ομάδα σε μια κρίσιμη καμπή. Πάρα πολλοί από εμάς, το λέω με πλήρη επίγνωση αυτών, έχουμε βοηθηθεί και ευεργετηθεί, θα έλεγα, από τον Ηρακλή, σε όλη μας τη ζωή, στις οικογένειές μας κτλ. Το λέω εγώ που εκτός από το ποδοσφαιρικό χρημάτισα 2 χρόνια στον Ηρακλή. Υπάρχουν άτομα που ήταν και 15 χρόνια στον Ηρακλή και 20 χρόνια στον Ηρακλή. Πρέπει να έρθουν, να είναι όλοι κοντά, είμαστε εθελοντές. Και βέβαια πρέπει να πω τον κόσμο ότι ήρθαν κάποιοι φίλοι γνωστοί, είδαν και πραγματικά το παραδεχθήκαν. Πρέπει να πω με πολύ χαμηλούς τόνους ότι αξίζει να παρακολουθήσει αυτό τον Ηρακλή, αυτό το πρωτάθλημα βέβαια, γιατί θα πάω να δω την ομάδα μου. Αλλά αξίζει αυτό να δεις αυτό που λέγαμε τις προάλλες, ότι χάνει όποιος δεν έρχεται. Χάνει. Ναι, αξίζει αυτά τα παιδιά, γιατί αποκτούν και το μέταλλο του Ηρακλή, αλλά αξίζει πραγματικά. Έτσι ακριβώς. Να έχει φυσική παρουσία ο κόσμος. Δεν είναι μόνο, εντάξει, να πάρουμε 5-2-3 διαρκείας, ας πούμε, οκ. Okay. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, αλλά η φυσική παρουσία είναι κάτι πολύ σημαντικό για τα παιδιά. Να ζει το παιχνίδι, ναι. Καλή συνέχεια να έχουμε και την Κυριακή ακόμα ένα τρίποντο. Αμήν. Και να πάνε όλα καλά. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα μας είπες για το Ράους. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, Γιώργο. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ.